Κύριε Λέκα, θα μου επιτρέψετε να πάρουμε το ρεπορτάζ. Τι γίνεται? Γιώργο, έχουν ανησυχήσει κάτι και δεν ξέρω αν μπήκαν στα σπίτια τους το βράδυ, μετά και το πενταράκι, το χθεσινό βραδινό. Κάποιοι έχουν επιστρέψει στα σπίτια τους. Πρέπει να πούμε σίγουρα μια πάρα πολύ δύσκολη νύχτα για τους κατοίκους εδώ της περιοχής. 5 βαθμοί της κλίμακας Ρίχτερ, ο σεισμός ο τελευταίος τους ανησύχησε πάρα πολύ. Αυτή τη στιγμή θα πρέπει να σου πω ότι βρισκόμαστε έξω από το καφενείο του χωριού. Είναι ένα πέτρινο κτίριο το οποίο έχει υποστεί ζημιές και μπορείτε να δείτε την τοιχοπία που έχει καταρρεύσει. Βλέπουμε ρωγματώσεις στην τοιχοπία και το σοβάζ να έχει καταρρεύσει. Ήδη στο σημείο βρίσκονται κλιμάκια του Υπουργείου Υποδομών και διενεργούν ελέγχους. Στο συγκεκριμένο κτίριο υπάρχει ένα πράσινο χ που έγραψαν στον τοίχο τα κλιμάκια του Υπουργείου Υποδομών. Έκριναν κάποια σπίτια και κτίρια κατάλληλα, Γιώργο? Ναι, τα περισσότερα είναι κατάλληλα. Το αν βλέπετε τώρα ο συνάδελφος σας δείχνει την εικόνα με το πράσινο χ. Τα περισσότερα φαίνεται για την ώρα τουλάχιστον να είναι κατάλληλα. Περισσότερα οι φθορές είναι στην τοιχοπία. Ωστόσο συνεχίζονται οι αυτοψίες από τα κλιμάκια αλλά και από το κλιμάκιο των τεχνικών υπηρεσιών του Δήμου. Οι άνθρωποι εδώ έχουν ανησυχήσει, δεν είναι συνηθισμένοι σε τέτοια μεγέθη σεισμικών δονήσεων, αυτό μας λέγανε, δεν θυμούνται ούτε οι παλιότεροι. Δεν έχει τόσο ιστορικό η περιοχή. Βεβαίως και η επιστημονική κοινότητα. Mm-hmm. Ναι. Το βράδυ κάποιοι αναγκάστηκαν να μεταφερθούν σε σπίτια, συγγενικά σπίτια που ήταν πιο καινούρια, όχι πέτρινα, για να είναι πιο ασφαλής. Κανείς όμως δεν κατάφερε να κοιμηθεί, αυτό μας λένε, κάποιοι σε αυτοκίνητα, κάποιοι αναγκάστηκαν να φύγουν για την Αθήνα. Ναι. Ελπίζουν όλοι να τελειώσει εδώ, να είναι αυτός ο κύριος σεισμός και ό,τι προβλήματα να...